σας, όχι όλος, εν πάση περιπτώσει, σημαντικό μέρος του περιστρέφεται γύρω από δύο λέξεις που σας ανέφερα, την αγάπη και τον έρωτα. Λίγο πολύ η ερμηνεία που δώσατε μπορεί να είναι λίγο τροποποιημένη, αλλά δεν απέχει από αυτό που ο καθημερινός άνθρωπος προσλαμβάνει και βιώνει ως αγάπη και ως έρωτα. Αυτές οι έννοιες όμως δεν ξέρω για την αγάπη, αλλά και τον έρωτα, ειδικά η Εκκλησία, η χριστιανική θρησκεία και αυτό που εμείς λέμε ως καθημερινοί άνθρωποι Εκκλησία, μιλάει με τα χειρότερα ίσως λόγια πολλές φορές. Και για, αν δηλαδή το παρακολουθήσει κανείς πιο προσεκτικά το πράγμα, υπάρχουν στιγμές που και για το γεγονός και για την γυναίκα μιλάει αρκετά άσχημα η θρησκεία. Παρόλο που ορισμένες ερμηνείες λένε ότι είναι αυτοί που στο χώρο της Εκκλησίας για πρώτη φορά ακούστηκαν οι έννοιες της ισότητας και της ισοτιμίας των δύο φύλων κτλ. Τι λέτε? Κοιτάξτε, το πρόβλημα του έρωτα είναι λίγο δίκοπο μαχαίρι. Δεν είναι τυχαίο ότι στις περισσότερες θρησκευτικές παραδόσεις, θρησκείες, υπάρχει μια επιφύλαξη, μια φοβία, μια απόρριψη της γενετήσιας ορμής, της σεξουαλικότητας, ένας φόβος. Γιατί? Σε αυτό έχουν διατυπωθεί από ανθρωπολόγους, από κάποιες ερμηνείες, δεν ξέρω. Μια που μου φαίνεται η πιο έτσι, είναι ότι ο αρχαίγονος άνθρωπος αισθάνθηκε ότι με τη σεξουαλικότητα σφετερίζεται μια ιδιότητα, μια ικανότητα που ανήκει μόνο στο Θεό. Και επομένως είναι ένας σφετερισμός θείας λειτουργίας και επομένως με αυτό το σφετερισμό ο άνθρωπος μολύνεται και πρέπει να καθαρθεί κλπ. Εκείνο που είναι γεγονό, νομίζω, τουλάχιστον μέσα στην προβληματική του βιβλίου, έτσι τίθεται ως πρόταση ερμηνευτική, είναι ότι αυτή η επιφύλαξη για τη σεξουαλικότητα αρχίζει να εισχωρεί στον χριστιανισμό στην διαδικασία βαθμιαίας θρησκειοποίησής του. Δηλαδή στο ποσοστό που χάνει την αυτοσυνειδησία ενός άλλου τρόπου υπάρξεως, ενός γεγονότος εκκλησιαστικού ως αλλαγής του τρόπου της υπάρξεως. Χάνει την προτεραιότητα της αναζήτησης, εάν αυτό που ψέλνουμε ακόμα μέχρι σήμερα, εάν ο θάνατος πατείται θανάτο, αν αυτό το πράγμα είναι μια μπαρούφα ή αν έχει συγκεκριμένο αντίκρισμα, εάν είναι πραγματικότητα. Εγώ τουλάχιστον μετέχω στην Εκκλησία γιατί ψάχνω αυτό το πράγμα. Και νομίζω κάθε άνθρωπος ο οποίος συνειδητά μετέχει εκεί πέρα. Το άλλο είναι θρησκευτικές επιδράσεις οι οποίες επικεντρώνονται με όλα τα... Βέβαια ο έρωτας έχει το χαρακτηριστικό, ειδικά η σεξουαλικότητα, ότι είναι μια ορμή της φύσης. Επομένως, για να αγαπήσω πρέπει να φτάσω στην ελευθερία από την ορμή. Διαφορετικά είμαι υπόδουλος, υποταγμένος στην βιολογική αναγκαιότητα. Και ο πραγματικός έρωτας είναι μια ελευθερία και τότε ολοκληρώνεται. Μήπως η καταπίεση ονομάστηκε, μετονομάστηκε σε ελευθερία? Δεν κατάλαβα. Μήπως η καταπίεση, διότι το να αντισταθείς σε μια φυσική ορμή που λέτε και πρέπει να απελευθερωθεί κανείς από αυτή τη φυσική ορμή. Προφανώς για να απελευθερωθεί, αφού είναι φυσική η ορμή, πρέπει ουσιαστικά να καταπιέσει ενδεχομένως και τον εαυτό του. Μήπως αυτή την καταπίεση ονομάσαμε ελευθερία? Η εκκλησιαστική γλώσσα δεν λέει να απελευθερωθείς. Λέει να μεταποιήσεις τη φύση σε σχέση. Ας πούμε, η τροφή είναι μια βιολογική ανάγκη. Μια ορμή αυτοσυντήρησης. Όμως, όταν θέλουμε, εμείς τη μεταποιούμε σε σχέση. Όταν θέλουμε να τιμήσουμε ένα φίλο μας, τον καλούμε σε δείπνο, σε γεύμα, να φάμε μαζί. Δεν τον καλούμε για να του πετάξουμε ένα κομμάτι φαγητό και να τον χορτάσουμε. Τον καλούμε για να μεταποιήσουμε τη λήψη της τροφής σε σχέση. Αντιστοίχως, νομίζω και στη γενετήσια ορμή θέλουμε να τη μεταποιήσουμε σε έρωτα. Αλλά δεν είμαστε και πολύ σίγουροι ότι και η Εκκλησία, έστω και τον έρωτα, τον ευλογεί. Εν πάση περιπτώσει όμως, θα ανοίξουμε πολλά κεφάλαια μεγάλα και θέλουμε να περάσουμε λίγο, να το κλείσουμε το κεφάλαιο των θεμάτων με τα οποία ασχολείται το βιβλίο και να περάσουμε σε πιο επίκαιρα ζητήματα. Μία ερώτηση μόνο. Επειδή συνήθως αναφέρεστε σε εκκλησία, σε συλλογικότητες, βάζετε ένα ζήτημα ότι η εξουσία δεν μπορεί πάντα να ασκείται τυραννικά κτλ. Κάποιος αναγνώστης πάει σε δύο
αλλά σε δύο άλλες ιδεολογίες, ας τις πούμε έτσι. Και λέει, μήπως αυτός ο προβληματισμός του κ. Γιανναρά έχει και τέτοια στοιχεία. Αυτή η αιμονή στην κοινότητα και τη συλλογικότητα παραπέμπει στον κομμουνισμό. Ο προβληματισμός που αναπτύσσεται σε σχέση με την εξουσία και το αν ασκείται ή όχι τυραννικά, παραπέμπει σε μια λογική καλώς νοούμενης αναρχίας. Έτσι. Προσέξτε, δεν είναι αναρχία να πετάμε βόμβες κτλ. Υπάρχει και η αναρχία έχει μια παράδοση η οποία είναι και σεβαστή. Ποια είναι η απάντησή σας? Έχει πρώτο σκέλος, παιδεία από τα οποία παίρνει ο προβληματισμός σας από αυτούς τους χώρους? Να προσλαμβάνει στοιχεία, δεν ξέρω. Γλώσσα μερικές φορές ναι. Ας πούμε, προσωπικά θεωρώ ότι, προσωπική εκτίμησή μου είναι, ότι η σημαντικότερη συμβολή του Μάρξ στην ευρωπαϊκή φιλοσοφία είναι τα νεανικά του χειρόγραφα. Και δεν είναι δική μου μόνο άποψη, νομίζω είναι ευρύτερη. Τα οικονομικά και φιλοσοφικά χειρόγραφα. Εκεί για πρώτη φορά εμφανίζει ο Μάρξ τη θέση ότι ο άνθρωπος δεν κάνει σχέσεις, είναι σχέση. Ο άνθρωπος υπάρχει ως σχέση. Και το αναλύει αρκετά, ακόμα και η λήψη της τροφής ή η μεταποίηση της ύλης σε εργαλείο κλπ. Το κακό είναι, κατά την εκτίμησή μου πάντοτε, ότι από αυτήν την ριζοσπαστική σύλληψη παραιτήθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Δεν επανέρχεται σε αυτήν. Και καταλήγει μέχρι τις αφέλειες της γερμανικής ιδεολογίας ότι ακόμα και η συνείδηση ή η γλώσσα είναι προϊόν του καταμερισμού της εργασίας κλπ. Αλλά το στοιχείο φιλοσοφικά, η πρότασή του για τον ορισμό του ανθρώπου ως σχέσης παραμένει, νομίζω, τουλάχιστον για μένα, πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης η πράξη, το όραμα του κομμουνισμού για τη δημιουργία μιας κοινότητας όπου ο κάθε ένας θα μετέχει και θα απολαμβάνει ανάλογα με την προσφορά του και τις ανάγκες του, έχει μια πολύ μεγάλη συγγένεια με το εκκλησιαστικό Ευαγγέλιο. Βέβαια είναι μια χρηστική πρόταση, χρησιμοθυρική πρόταση πρώτον, και δεύτερον βασίζεται σε μια ανθρωπολογία, σε μια εκδοχή του ανθρώπου όπως την διαμόρφωσε η φιλοσοφία του διαφωτισμού, στον οποίο βασίστηκε και ο καπιταλισμός, δηλαδή ως αδιαφοροποίητης μονάδας. Εάν ο άνθρωπος δεν υποβιβαστεί στο επίπεδο της αριθμητικής απρόσωπης μονάδας, δεν μπορεί να λειτουργήσει, ας πούμε, η αρχή των δικαιωμάτων. Η αρχή των δικαιωμάτων δεν μπορεί να λάβει υπόψη την ετερότητα. Το ότι ο Σαββίδης είναι κάτι μοναδικό, ανώμιο, ανεπανάληπτο. Για να λειτουργήσουν δικαιώματα πρέπει ο Σαββίδης και ο Γιανναράς να είναι ένας αριθμός δελτίου ταυτότητας και ένας αριθμός φορολογικού μητρώου. Εγώ διαφορετικά το είχα αντιληφθεί, ότι ακριβώς σε αυτή τη λογική του διαφωτισμού λειτουργούμε ως άτομα και έχουμε τα δικαιώματά μας, τα ατομικά δικαιώματα όπως λέγονται, στα οποία εσείς έχετε ασκείται κριτική, αν κατάλαβα καλά, ως έννοια ακριβώς στο συλλογισμό που αναπτύσσεται, προβάλλοντας έναντι αυτών την ελευθερία. Την έννοια της ελευθερίας όπως την αναπτύσσετε μέσα στο βιβλίο σας. Την έννοια περισσότερο της κοινωνίας. Ναι. Κοιτάξτε, δεν σας κάνει εντύπωση γιατί στην αρχαία Ελλάδα ή στη Ρώμη, στο ρωμαϊκό δίκαιο, δεν υπάρχει έννοια των ατομικών δικαιωμάτων. Μπορεί να μην την είχαν προσδιορίσει, να μην την είχαν ανακαλύψει. Όχι, διότι αυτό το οποίο σήμερα επιδιώκουμε μέσω της προστασίας των ατομικών δικαιωμάτων, τότε πραγματοποιεί το μέσα στο γεγονός της πόλεως. Το να είσαι πολίτης. Αλλά κατά κάποιο τρόπο πραγματοποιεί το. Εκ των υστέρων χρησιμοποιούμε την ίδια γλώσσα. Αλλά δεν ήταν ο στόχος να κατοχυρωθεί το απρόσωπο άτομο. Ο στόχος ήταν να είμαστε πολίτες. Και το σώμα του πολίτη ήταν ιερό. Επειδή ήταν πολίτης, επειδή μετήχε στο άθλημα να αληθεύει ο βίος. Γι' αυτό δεν υπήρχε δήμιος στην αρχαία Ελλάδα. Δεν υπήρχε σωματική βάσανος. Αδιανόητο να μαστιγωθεί ο πολίτης ή να φραγγελωθεί. Αδιανόητο. Γιατί, επαναλαμβάνω, γιατί ήταν πολίτης. Μετήχε στο άθλημα της αληθείας. Επομένως, τα δικαιώματα λέμε σήμερα ότι είναι πολύ μεγάλη κατάκτηση και εγώ το ομολογώ ότι είναι πολύ μεγάλη κατάκτηση των δυτικών κοινωνιών σε σχέση με τον Μεσαίωνα, αλλά μια κατάκτηση και ένα κατόρθωμα προπολιτικό. Εάν είχαμε συνείδηση τι σημαίνει πολιτική στην ελληνική παράδοση, δεν θα μας χρειαζόταν η προστασία των ατομικών δικαιωμάτων.